Λοιπόν, περνάμε στο δεύτερο κομμάτι του εργαστηρίου, που είναι κλινικές οδηγίες για τη διάγνωση και την αντιμετώπιση των νοητικών και λειτουργικών διαταραχών από τους ειδικούς τώρα πια. Έτσι. Λοιπόν, ο ορισμός της άνοιας σύμφωνα με τις οδηγίες του 2012 που δημοσίευσαν οι FNS με τον Σόρμπι, τον Ιταλό καθηγητή νευρολογίας, λέει ότι είναι μια επίκτητη διαταραχή των νοητικών λειτουργιών. Τις βλέπετε τις νοητικές λειτουργίες εδώ, να μην τις απαριθμίσω, αλλά απαραίτητη επίσης είναι η προϋπόθεση ότι μπορεί να συνοδεύονται ή όχι από διαταραχές συμπεριφοράς και όλες αυτές οι διαταραχές της νόησης να είναι τόσες πολλές και τόσες μεγάλες, ώστε να επηρεάζονται οι καθημερινές δραστηριότητες. Δηλαδή παραμένει ο ίδιος ορισμός, χωρίς να έχουμε σοβαρές αλλαγές. Λοιπόν, όλοι θυμόμαστε την εξέλιξη της νόσου Αλτσάιμερ, που αρχίζει πολλές φορές από διαταραχές διάθεσης, συνεχίζει με νοητικές διαταραχές, στη συνέχεια προστίθενται οι διαταραχές στις καθημερινές δραστηριότητες και τέλος έχουμε τις διαταραχές συμπεριφοράς και τις διαταραχές κινητικότητας, επέρχεται ο θάνατος. Λοιπόν, το θέμα είναι ότι αυτή η διαδικασία της νόσου Αλτσάιμερ μέσα στον εγκέφαλό μας ακολουθεί διάφορα στάδια. Αρχίζουν οι αμυλοειδικές πλάκες, στη συνέχεια ενεργοποιείται η νευρογλία, δηλαδή η φλεγμονή, δημιουργούνται οι νευροεινηδιακές αλλοιώσεις, έχουμε την απώλεια νευρώνων και τέλος αρχίζουν τα συμπτώματα. Δυστυχώς στις κατευθυντήριες οδηγίες που ετοιμάσαμε, η ομάδα εργασίας, δυστυχώς είμαστε σε αυτό το επίπεδο, δηλαδή όταν πια θα αρχίσουν τα συμπτώματα. Γιατί δεν μπορούμε ακόμη να βάλουμε στις κατευθυντήριες οδηγίες την ασυμπτωματική ή την πρόδρομη κατάσταση της νόσου Αλτσάιμερ. Λοιπόν, επομένως επικεντρωνόμαστε σε αυτή την περιοχή, στην άνοια, αγνοώντας την ήπια νοητική διαταραχή, είτε είναι early είτε είναι late, και βέβαια πολύ περισσότερο αγνοώντας την προσυμπτωματική, διότι είναι κλινικές κατευθυντήριες οδηγίες. Δεν θα πρέπει να ξεχνάμε βέβαια ότι όταν εμφανίζεται η νόσος έχουν ήδη περάσει 15 και κατά άλλους 25 χρόνια. Ο Τζον Μόρις δημοσίευσε ένα άρθρο που λέει ότι έχουν περάσει ήδη 25 χρόνια από τότε που έχουν δημιουργηθεί οι πλάκες και επομένως 25 χρόνια μετά την έναρξη της εναποθήκευσης ή της εναπόθεσης των πλακών του αμυλοειδούς, μετά θα βάλουμε τη διάγνωση. Αυτές είναι δυστυχώς οι κατευθυντήριες οδηγίες σήμερα. Και θα ακολουθήσω τα περιεχόμενα για να κερδίσουμε χρόνο. Στην αρχή θα κάνουμε το ιατρικό ιστορικό, το περιέγραψε ο κ. Σούλης, φυσική και νευρολογική εξέταση και θα δώσουμε εργαστηριακές εξετάσεις. Αν ο όραστός μας δεν έχει περάσει από το γιατρό της πρωτοβάθμιας φροντίδας, θα δώσουμε και τις πρώτες και τις δεύτερες εργαστηριακές εξετάσεις. Θα κάνουμε μια νευροψυχολογική εκτίμηση σε όλες τις νοητικές λειτουργίες οι οποίες αναφέρονται εδώ. Εμείς στο Κέντρο Ημέρας κάνουμε όλα αυτά τα τεστ, αλλά στις κατευθυντήριες οδηγίες καταλήξαμε να κάνουμε για τη σάρωση το mini mental για την άνοια και το MOCA, να αρχίσουμε να το δοκιμάζουμε για την ήπια νοητική διαταραχή, γιατί οι εξελίξεις θα μας φτάσουν, θα μας προσεγγίσουν τα επόμενα χρόνια. Για τη μνήμη να κάνουμε το 5 λέξεις του Ντουμπουά, έχει σταθμιστεί και στην Ελλάδα. Τα δύο προηγούμενα έχουν σταθμιστεί στην Ελλάδα, και το Mini Mental και το MOCA από την ομάδα μας στη Θεσσαλονίκη. Της μνήμης έχει σταθμιστεί το 5 Words του Μπρούνο Ντουμπουά από τον Σοκράτη του Παπαγεωργίου, έχει δημοσιευτεί πρόσφατα, και επίσης επειδή χρειαζόμαστε την επεισοδιακή μνήμη, ένα εκτενέστερο τεστ, είπαμε να μάθουμε όλοι και το Ray Auditory με τις λέξεις. Στις εκτελεστικές λειτουργίες να περιοριστούμε μόνο στο trail making, α και β, κυρίως το β στην αρχή, το α είναι πολύ απλό. Και για τους αλλοδαπούς είχαμε μια οδηγία από τους δανούς συναδέλφους νευρολόγους, ότι για να μπορέσουμε να έχουμε επικοινωνία με τους ανθρώπους που γεννήθηκαν και έχουν πρώτη γλώσσα, μια άλλη γλώσσα εκτός από την ελληνική, για να έχουμε μια σφαιρική δυνατότητα των νοητικών, εκτίμησης των νοητικών τους λειτουργιών, θα πρέπει να ακολουθήσουμε αυτό το τεστ που έχει γίνει ειδικά για τους αλλοδαπούς όλων των χωρών της Ευρώπης. Όσον αφορά την κατάθλιψη, θα σας πει περισσότερα ο κύριος Πολίτης. Καταλήξαμε στη Geriatric Depression Scale και στη συμπεριφορά στο NPI,
δεν θα πω τίποτα άλλο γι' αυτό, θα τα πει ο Αντώνης. Για τις καθημερινές δραστηριότητες καταλήξαμε στο IADL που έχει σταθμιστεί από την ομάδα της κυρίας Καπά και της κυρίας Θεοτοκά, και το FUCAS, το οποίο είναι μια εξέταση λειτουργικότητας από τον ίδιο τον ασθενή, το έχουμε σταθμίσει εμείς στη Θεσσαλονίκη, ενώ το IADL είναι ένα ερωτηματολόγιο το οποίο γίνεται προς τον περιθάλποντα. Έχουμε κάνει μια σελίδα στην οποία περιλαμβάνουμε όλα τα τεστ τα οποία χρησιμοποιούμε. Είναι και αυτός οι κατευθυντήριες οδηγίες. Μπορεί να κάνει όποιος θέλει κανείς και σε ένα φύλλο να έχει όλη την εικόνα του αρρώστου. Βέβαια, εμείς έχουμε προχωρήσει και πιο πολύ. Θα πω και κάποιες πινελές για το μέλλον. Έχουμε κάνει μια ανασκόπηση για όλα τα computerized test, τα ηλεκτρονικά τεστ, και ήδη έχουμε κάνει ένα τεστ ηλεκτρονικό για την νόηση, το έχουμε ονομάσει σαλόνικα τεστ, για νόηση, για συμπεριφορά και για κατάθλιψη. Δηλαδή είναι το πρώτο τεστ σε παγκόσμιο επίπεδο που περιλαμβάνει και τα 3 κομμάτια που προσβάλλονται στην νόσο Αλτσάιμερ. Και βέβαια είναι πολύ σημαντικό να κάνουμε εκτίμηση συνοσυρότητας, αν δεν έχει γίνει από το γιατρό της πρωτοβάθμιας φροντίδας, και εκτίμηση της φαρμακευτικής αγωγής. Υπάρχει πάλι στις κατευθυντήριές μας οδηγίες ένας κατάλογος με όλα τα αντιχοληνεργικά φάρμακα, τα οποία πρέπει στην πρώτη επίσκεψη να τα κόβουμε, σε συνεργασία βέβαια με τους άλλους ειδικούς γιατρούς. Τα κριτήρια τα οποία περιγράφουμε για τη διάγνωση μέσα στις κατευθυντήριες οδηγίες είναι όλα αυτά που βλέπετε. Τα τελευταία είναι τα DSM-5, προσπαθούν να κάνουν μια μεγάλη αλλαγή σε όλα αυτά που ξέραμε μέχρι τώρα. Και βέβαια περιγράφουμε μέσα στις κατευθυντήριες οδηγίες όλα τα κριτήρια για κάθε άνοια. Δηλαδή τα κριτήρια της ήπιας νοητικής διαταραχής, της νόσου Αλτσάιμερ, της αγκιακής άνοιας, της μέτωποκροταφικής, της άνοιας με σωμάτια Λούι και της άνοιας στην νόσο Πάρκινσον. Αυτά τα οποία είναι γενικά αποδεκτά σήμερα. Όλα βέβαια είναι σε αναδιοργάνωση και αναδιαμόρφωση. Και βέβαια όταν θα έρθει σε εμάς τους ειδικούς ο άρρωστος με άνοια, θα πρέπει να κάνουμε τουλάχιστον ένα εγκεφαλογράφημα, αυτό λέμε στις κατευθυντήριες οδηγίες, έτσι ώστε να έχουμε τη διαφορική διάγνωση, αλλά μας βοηθάει και στην πρόγνωση της εξέλιξης. Ένα εντελώς αποδιοργανωμένο εγκεφαλογράφημα θα μας δώσει την εικόνα ενός αρρώστου ο οποίος εξελίσσεται γρήγορα, θα μας κατευθύνει και πιθανώς και στη Γιάκοφ Κρόισφελτ. Και βέβαια μπορούμε, αν έχουμε τη δυνατότητα, αν κάποιος από εμάς έχει έναν εγκεφαλογράφο ή στο ιατρείο του ή στην κλινική του ή στο νοσοκομείο του, μπορεί πραγματικά να έχει και πληροφορίες για την αποτελεσματικότητα των φαρμάκων που δίνει. Τα προκλητά δυναμικά. Σήμερα πια χρησιμοποιούνται ευρέως. Έγινε μια διδακτορική διατριβή στη Θεσσαλονίκη από ένα συνεργάτη μου, τον Βασίλη τον Παπαλιάγκα, και τον έχουν καλέσει στην Αμερική για να δώσει διαλέξεις για το πώς τελικά τα προκλητά δυναμικά μπορεί να καθορίσουν πώς ένας ασθενής με ήπια νοητική διαταραχή μπορεί να εξελιχθεί σε νόσο Αλτσάιμερ. Παρ' όλα αυτά, ακόμη δεν είναι στις κατευθυντήριες οδηγίες. Ο συνδυασμός επίσης των διαφόρων ευρημάτων φαίνεται ότι βοηθάει, δεν έχει μπει στις κατευθυντήριες οδηγίες. Αυτή είναι η εικόνα με τα προκλητά δυναμικά. Το εγκεφαλονοτιό υγρό. Πάλι στις κατευθυντήριες οδηγίες της European Federation of Neurological Societies, ενώ γράφονται πάρα πολλά θετικά ότι μπορεί να μας βοηθήσουν οι βασικές εξετάσεις του β-αμυλοειδούς και της ταφ πρωτεΐνης με πολύ μεγάλη ευαισθησία και εξειδίκευση και για το β-αμυλοειδές και για την ταφ πρωτεΐνη, παρόλα αυτά δεν έχουμε καταλήξει ότι μπορεί να χρησιμοποιούνται στην κλινική πράξη. Και βέβαια με το ευρωπαϊκό πρόγραμμα που είχαμε καταλήξαμε ότι ακόμη και οι φυσιολογικοί έχουν παθολογικό λόγο β-αμυλοειδούς προς ταφ πρωτεΐνη, και αυτοί θα εξελιχθούν, απλώς δεν ξέρουμε το χρόνο. Και οι μελέτες συνδυασμού και στην Αμερική και στην Ευρώπη δείχνουν ότι αν συνδυάσουμε ευρήματα του εγκεφαλονοτιού υγρού με, παραδείγματος χάρη, με μαγνητική τομογραφία ή με άλλες εξετάσεις, τότε πραγματικά τα αποτελέσματά μας είναι καλύτερα. Έχει γίνει ένα μεγαλύτερο βήμα σε σχέση με το εγκεφαλονοτιαίο υγρό, σε σχέση με τους δείκτες φλεγμονής. Και υποστηρίζουν ότι αν και αυτούς τους βάλουμε στο παιχνίδι, μάλιστα υπάρχει μια βιβλιογραφία του 2007, του Ρέι και των συνεργαστών, που λέει αυτοί οι δείκτες φλεγμονής στο αίμα μπορεί να προκαθορίσουν ποιοι ασθενείς που λίγο ξεχνάνε θα πάθουν Αλτσάιμερ. Αλλά όλα αυτά δεν περιλαμβάνονται, είναι καινούργιες πληροφορίες. Μέσα στα πλαίσια αυτής της προσπάθειας να μπουν αυτές όλες οι εξετάσεις, κατευθυντήριες οδηγίες τις αμέσως επόμενες, οι οποίες θα ετοιμαστούν πιθανώς μετά από 1-2 χρόνια,
Είναι η προσπάθεια που κάνει το Πανεπιστήμιο Αθηνών με την Μπέτη Καπάκη και το Πανεπιστήμιο της Θεσσαλονίκης με την ομάδα μου να καθορίσουμε ποιοι δείκτες και με ποια τεστ μπορούμε πραγματικά να τους χρησιμοποιήσουμε στην καθημερινή μας κλινική πράξη, έτσι ώστε να αυξηθεί η αξιοπιστία της διάγνωσης. Η νευροαπεικόνηση θεωρείται ότι είναι πάρα πολύ απαραίτητη για την διάγνωση. Βλέπετε εδώ πάρα πολύ χαρακτηριστικά την απώλεια του όγκου του υποκάμπου, του ενδορυνικού φλοιού και του παραρυνικού φλοιού και είναι ευαίσθητη στις αλλαγές η μαγνητική τομογραφία. Βέβαια, οι οδηγίες λένε να κάνουμε ή αξονική ή μαγνητική τομογραφία. Ένας νευρολόγος, για να έχει τη δυνατότητα να εξηγήσει την δομή του εγκεφάλου, θα πρέπει οπωσδήποτε να κάνει μαγνητική. Και βέβαια το επόμενο βήμα είναι το PET, το οποίο τελικά μπορεί να μας προσφέρει πολλά. Αυτές είναι κάποιες εικόνες, δεν έχουμε χρόνο να τις αναλύσουμε. Εικόνες με PPET, αλλά και εικόνες με φθουοροντέοξυγλυκόζη, οι οποίες πραγματικά μπορεί να βοηθήσουν στη διάγνωση. Αλλά παρόλα αυτά, αυτές οι εξετάσεις δεν είναι ευαίσθητες στις αλλαγές και ακόμη χρειάζεται πολλή έρευνα για να μπουν στις κατευθυντήριες οδηγίες. Αυτό το πρόγραμμα που σας ανέφερα στην αρχική μου ομιλία, το AddNeuromed, τελικά έχει κάνει κάποιες προσπάθειες για δείκτες στο αίμα και βρήκαμε την κλαστερίνη, η οποία μπορεί να είναι μια πρωτεΐνη η οποία αλλάζει με την πρόοδο της νόσου, με την σοβαρότητα και την εξέλιξη της νόσου. Και τέλος να πούμε τι γράφουμε στις κατευθυντήριες οδηγίες σε σχέση με τη γενετική. Ξέρουμε ότι υπάρχουν περίπου 300 με 400 μεταλλάξεις, οι οποίες όμως ευθύνονται για το 1 μέχρι 5% των ασθενών με άνοια, αλλά βρίσκουμε συνεχώς όλο και περισσότερα προδιαθεσικά γονίδια. Υπολογίζουμε ότι με όλα αυτά τα προδιαθεσικά γονίδια, που είναι περίπου 22, καλύπτουμε το 80% της παθογένειας της νόσου Αλτσάιμερ. Υπάρχει βέβαια και το περιβάλλον που συμβάλλει σημαντικά. Τι λέμε όμως στις κατευθυντήριες οδηγίες? Ακόμη και το πιο συχνό προδιαθεσικό γονίδιο, το ε4, το οποίο παρατηρείται στους λαούς τους δυτικούς περίπου στο 40 με 60% των ασθενών με Αλτσάιμερ, ενώ σε εμάς παρατηρείται σε πολύ μικρότερο ποσοστό, γιατί έχουμε πολύ μικρότερη συχνότητα του γονιδίου. Λέμε ότι δεν μπορεί να βοηθήσει τη διάγνωση και γίνεται μόνο εάν η οικογένεια θελήσει να έχει πληροφορίες, εάν έχει κάποιο προδιαθεσικό γονίδιο. Τέλος, για το μέλλον, να πούμε ότι υπάρχουν όλες αυτές οι εξετάσεις που γίνονται στα πλαίσια ενός άλλου προγράμματος που η πατρίδα μας συμμετέχει επίσης, το Pharmacoc, και τα οποία αποτελέσματα θα μας βοηθήσουν για τις κατευθυντήριες οδηγίες του MCI, το οποίο πιθανώς θα γίνει σε έναν άλλο χρόνο. Όσον αφορά βέβαια κατευθυντήριες οδηγίες για τους προσυμπτωματικούς ασθενείς, ούτε λόγος ακόμη, παρόλο που άρχισαν θεραπείες σε όλο τον κόσμο, κάτω από την αιγίδα πάλι του John Morris, σε αδέλφια ασθενών με Αλτσάιμερ, τα οποία είναι φορείς, έχουν δηλαδή την μετάλλαξη για Αλτσάιμερ και οι οποίοι ακόμη κλινικά είναι φυσιολογικοί. Έχουν αρχίσει θεραπευτικές προσπάθειες, αλλά ακόμη δεν υπάρχει λόγος για οδηγίες. Σε σχέση με την αντιμετώπιση τώρα, δύο λόγια, γιατί ο χρόνος τρέχει πολύ γρήγορα. Όταν μιλάμε για αντιμετώπιση, πρέπει να σκεφτόμαστε προφύλαξη, φαρμακευτική αντιμετώπιση, μη φαρμακευτική αντιμετώπιση και φροντίδα. Φροντίδα μη φαρμακευτική. Λοιπόν, και επίσης για τους αυτά είναι για τους ασθενείς μας, και όσον αφορά τους περιθάλποντες χρειάζονται εκπαίδευση, στήριξη και φροντίδα για τους ίδιους. Η εκπαίδευση και η στήριξη έχει σχέση με την άνοια, αλλά πρέπει να έχουμε προγράμματα φροντίδας για τους ίδιους τους ασθενείς. Λοιπόν, σε σχέση με την προφύλαξη δεν θα πω πολλά πράγματα. Οι Ευρωπαίοι, οι 4 χώρες από την Ευρώπη που κάνουν ερευνητικά προγράμματα, θα συνδέσουν τα αποτελέσματά τους κάτω από ένα ευρωπαϊκό πρόγραμμα και θα μας αποκαλύψουν τελικά τι μας βοηθάει στην προφύλαξη άνοιας. Περιμένουμε μέσα στο 2015 να έχουμε αυτά τα αποτελέσματα. Γαλλία, Σουηδία, Φινλανδία και Ολλανδία έχουν συνδεθεί μεταξύ τους και εργάζονται πυροτοδώς, έτσι ώστε να βγάλουν αυτά τα αποτελέσματα όσο πιο γρήγορα μπορούν. Σε σχέση με τα φάρμακα τώρα, όπως θα δείτε εδώ είναι οι χρονολογίες που εγκρίθηκαν τα φάρμακα. Τελικά έχουμε 4 φάρμακα στη διάθεσή μας, τα οποία τα χρησιμοποιούμε
ανάλογα με την εκπαίδευση που έχει ο καθένας μας επάνω στα φάρμακα, και αν θέλουμε να μιλήσουμε και λέμε στις κλινικές κατευθυντήριες οδηγίες ότι πραγματικά πρέπει να τα χρησιμοποιούμε με την έναρξη, με τη διάγνωση της νόσου, και λέμε επίσης ότι η μεμαντίνη έχει εγκριθεί για την μέσης βαρύτητος προς σοβαρή άνοια, ενώ η αναστολής από την ήπια μέχρι και σοβαρή, σύμφωνα με τις μελέτες. Και τελειώνοντας, να πω ότι η ολιστική αντιμετώπιση την οποία υποστηρίζουμε στις κατευθυντήριες οδηγίες είναι ότι πρέπει να γίνει πολύ καλή εκτίμηση του ασθενούς, πολύ καλή παρακολούθηση του ασθενούς, είτε από τον ειδικό είτε από τον γενικό γιατρό. Πάρα πολύ σημαντική προσπάθεια πρέπει να γίνει για τη συνοσηρότητα. Οι μη φαρμακευτικές παρεμβάσεις παίρνουν όλο και περισσότερο χρόνο στην αντιμετώπιση. Για τους περιθάλποντες αυτά για τους ασθενείς, και για τους περιθάλποντες να εκτιμήσουμε το φορτίο και τις ανάγκες τους, να βρούμε πηγές φροντίδας και υποστήριξης και να υπάρχει συνεχής συμβουλευτική και καθοδήγηση. Εδώ σας έχω δύο εικόνες από τα συνέδριά μας στη Θεσσαλονίκη, εδώ είναι το Ευρωπαϊκό Συνέδριο που κάναμε το 2003 και εδώ είναι το 7ο Πανελλήνιο Συνέδριο, όπου βλέπετε πολιτικοί, αρχιεπίσκοποι, καθηγητές πανεπιστημίου, είναι όλοι μαζί σε αυτή την προσπάθεια που κάνουμε να γίνει η άνοια προτεραιότητα στον κόσμο. Τελειώνω εδώ λέγοντας ότι δεν σταματάμε στις κατευθυντήριες οδηγίες. Έχουμε ετοιμάσει προγράμματα για τους ασθενείς μέσα από ηλεκτρονικούς υπολογιστές, έτσι ώστε να ελαττώσουμε το κόστος της φροντίδας των ασθενών. Δηλαδή, όταν έρχονται στο κέντρο ημέρας ή στα εξωτερικά ιατρεία, να τους δίνουμε και ένα CD με ασκήσεις που θα βάζουν στον υπολογιστή τους, έτσι ώστε να δουλεύουν στο σπίτι για το μυαλό τους. Και βέβαια έχουμε οργανώσει κάτι πολύ σημαντικό για τη χώρα μας. Online εκπαίδευση των περιθαλπώντων, δεν στοιχίζει πια τίποτα, μία ψυχολόγος από το σπίτι της ή από το κέντρο ημέρας συνδέεται με 4, 5, 6 περιθάλποντες στα σπίτια τους όλη την Ελλάδα, στην Κέρκυρα, στην Κρήτη, ακόμη και στην Κύπρο, και παίρνουν υποστήριξη μέσα από 48 μαθήματα που έχουμε ετοιμάσει. Ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας. Επειδή δεν έχουμε χρόνο για σχόλια, θα προχωρήσω στην επόμενη παρουσίαση από τον κύριο... Ορίστε. Α, ναι, συγγνώμη. Σας είδα, αλλά μετά τώρα... Συγγνώμη. Είναι σειρά σας. Καλά. Κύριε Υπουργέ, σας καλωσορίζουμε στο σημερινό εργαστήριο για ένα τόσο ευαίσθητο θέμα που έχει να κάνει με την νόσο Αλτσχάιμερ και πραγματεύεται το Εθνικό Σχέδιο Δράσης για το Αλτσχάιμερ και τις κλινικές οδηγίες, ενέργειες οι οποίες τελούν υπό την έγκριση, τη στήριξη και το ενδιαφέρον σας. Παρακαλούμε, αν μπορείτε, ένα σύντομο χαιρετισμό. Ευχαριστώ πολύ την κυρία Κουλούρη για τα καλά της λόγια, την οποία θεωρώ εξαιρετικά πολύτιμη συνεργάτηδα. Ζητώ συγγνώμη από όλους σας που διακόπτω και κατά κάποιο τρόπο εισβάλλω σε αυτή την επιστημονική ημερίδα. Έπρεπε να πάω και σε μια άλλη εκδήλωση και δυστυχώς μετά πρέπει να πάω στην εισαγγελία του Αρείου Πάγου. Φαίνεται ότι έχει γίνει κομμάτι και της δικής μου καθημερινότητας με αυτά που βρίσκουμε και που όλοι γνωρίζετε. Χαίρομαι ιδιαίτερα που βρίσκω εδώ συνεργάτηδες, φίλους από το Βόλο. Προχωρώ λοιπόν στο χαιρετισμό μου, γιατί για μας, όπως έχουν ενδεχομένως πει και οι συνεργάτες πριν, η κυρία Κουλούρη, ο τομέας της ψυχικής υγείας αποτελεί σημαντική προτεραιότητα και εγώ έχω την τύχη και την τιμή, τουλάχιστον αυτή τη στιγμή που μιλούμε, να έχω και την πολιτική ευθύνη. Καταβάλουμε όλοι κάθε δυνατή προσπάθεια να επαναπροσδιοριστεί σε στέρεες βάσεις το μέλλον της ψυχιατρικής μεταρρύθμισης, στη δύσκολη οικονομική συγκυρία που διερχόμαστε, και θέλουμε να ανταποκριθούμε στις υφιστάμενες ανάγκες, αλλά και στις νέες αναδυόμενες ανάγκες του πληθυσμού και να παρέχουμε κατάλληλες, ποιοτικές και αποτελεσματικές υπηρεσίες ψυχικής υγείας. Σε αυτή μας την προσπάθεια, συνεχή μέριμνα αποτελεί η ανάπτυξη επαρκών, βιώσιμων και αποδοτικών μεθόδων διοίκησης, διαχείρισης, παρακολούθησης και αξιολόγησης του τομέα. Η άνοια από τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας προσδιορίζεται ως μια κρίσιμη προτεραιότητα της δημόσιας υγείας σε παγκόσμιο επίπεδο. Και η νόσος Αλτσχάιμερ, η πιο συχνή άνοια, είναι η 6η αιτία θανάτου στις ΗΠΑ. Προσβάλλει τουλάχιστον 200.000 Έλληνες, 10 εκατομμύρια Ευρωπαίους, 44 εκατομμύρια ανθρώπους παγκοσμίως και σχετίζεται με σοβαρή σωματική, κοινωνική και ψυχιατρική αναπηρία για τους ίδιους τους ασθενείς, με συνοδό σημαντική επιβάρυνση για τα μέλη της οικογένειας που παρέχουν φροντίδα.
Σύμφωνα με σχετικές μελέτες, η εξέλιξη της νόσου και η μετάβαση προς τα βαρύτερα στάδια αυξάνει σημαντικά το κόστος και επιβαρύνει τα συστήματα υγείας. Άρα και γι' αυτό το λόγο κρίνεται αναγκαία η αντιμετώπιση της νόσου στα αρχικά της στάδια και η κατά το δυνατόν επιβράδυνση της εξέλιξής της. Παρ' όλα αυτά, από στοιχεία της Alzheimer Europe, λίγες χώρες έχουν μέχρι σήμερα αναπτύξει εθνικό σχέδιο για την αντιμετώπιση της νόσου. Στη χώρα μας, το Υπουργείο Υγείας, αναγνωρίζοντας την κρίσιμη αυτή προτεραιότητα, συγκρότησε τον Νοέμβριο του 2013 ομάδα εργασίας για την εκπόνηση του Εθνικού Σχεδίου Δράσης για την άνοια και την νόσο Alzheimer. Η ομάδα εργασίας έχει θέσει ως στόχο της τόσο την καταγραφή της υφιστάμενης κατάστασης στην Ελλάδα, τις υπάρχουσες ανάγκες της διαθέσιμης υπηρεσίας, αλλά και την κατάθεση ρεαλιστικών προτάσεων για την περαιτέρω ανάπτυξη του τομέα της αντιμετώπισης της άνοιας και της νόσου Alzheimer. Παράλληλα, όπως προβλέπεται στο Μνημόνιο Συνεργασίας μεταξύ του Επιτρόπου Απασχόλησης και Κοινωνικών Υποθέσεων και Ένταξης κ. Λάζλο Άντορ και που είχε υπογράψει ο προγενέστερος Υπουργός Υγείας κ. Ανδρέας Λικουρέτζος, το Υπουργείο Υγείας συγκρότησε ομάδα εργασίας για την έκδοση κλινικών οδηγιών για την άνοια. Αποτελείται από εξωτερικούς εμπειρογνώμονες εξειδικευμένους στη διάγνωση και αντιμετώπιση της νόσου Alzheimer και άλλων διαταραχών σχετιζόμενων με την άνοια, στους οποίους και από αυτό το βήμα θα ήθελα θερμά να ευχαριστήσω. Η σημερινή παρουσία όλων ημών εδώ, η μεταφορά τεχνογνωσίας που διαθέτεται, αναμένεται να συμβάλλει στον καλύτερο προγραμματισμό και τη βελτίωση των διαδικασιών με τις οποίες θα ενισχυθεί η λειτουργία του πλαισίου ποιότητας των μονάδων ψυχικής υγείας που εξειδικεύονται στην άνοια και στην νόσο Alzheimer. Τα επιχειρήματα που θα διατυπώσετε, η θέση σας, η ενεργό συμμετοχή σας θα είναι σίγουρα χρήσιμη για το Υπουργείο. Και τελειώνοντας, θα ήθελα να σας πω ότι έχουμε ήδη συνεννοηθεί στο νομοσχέδιο που έχει ήδη κατατεθεί, ξεκίνησε η επεξεργασία του, θα συνεχιστεί στα θερινά τμήματα της Βουλής, θα κατατεθεί τροπολογία για την ίδρυση παρατηρητηρίου για την άνοια και το Alzheimer με τη σύμφωνη γνώμη και του Υπουργού. Ευχαριστώ για την προσοχή σας, σας συγχαίρω για την πρωτοβουλία. Είμαι βέβαιη ότι θα συνεχίσετε να το προσφέρετε και να βοηθάτε. Θα μου επιτρέψετε μετά από λίγα λεπτά και εγώ να αποχωρήσω, γιατί όπως σας είπα, έχω και άλλες υποχρεώσεις. Συγχαρητήρια και πάλι. Κωστή μου. Και εγώ θα σε λέω Κωστή μου. Ένα παράπονο από εμάς τις κλινικές, τις νευροσιατρικές, που δεν συμμετέχουν σε αυτό το πρόγραμμα. Που εμείς τρώμε το μεγαλύτερο βάρος και εδώ είμαστε. Πού καταλήγουν οι άρρωστοι, αυτοί οι ανοικοί. Το μεγαλύτερο βάρος το έχουμε εμείς. Και να μην συμμετέχουμε στην επιτροπή. Έστω κάτι θα παίρνουμε από εμάς. Αν όλα πάνε καλά την Τρίτη, ισχύει η προσωπική μου δέσμευση. Αν όλα πάνε καλά για μένα. Ωραία, είναι σωστή παρατήρηση. Κυρία Κουλούρη, την καταγράφετε. Τρίτη πρωί, Κωστή, ασχολούμαστε και με αυτό. Να είστε καλά, σε ευχαριστώ και για τη συμμετοχή. Θα περάσουμε στην τρίτη παρουσίαση που αφορά το πρώτο εργαστήριο, την πρώτη ενότητα. Θα μας παρουσιάσει ο καθηγητής ψυχιατρικής, ο κύριος Αντώνιος Πολίτης, κλινικές οδηγίες για τη διάγνωση και αντιμετώπιση των συμπεριφορικών και ψυχολογικών συνεπειών της άνοιας, που είναι ίσως πολύ σημαντικό κομμάτι, διότι πραγματικά αναστατώνει την οικογένεια και ίσως είναι ένας λόγος που έρχονται στο γιατρό, κύριε Πολίτη, για ασθενείς. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε, και ευχαριστώ για τη συμμετοχή και χαίρομαι που είστε αρκετοί ειδικοί και μη ειδικοί από το χώρο, γιατί θα μας βοηθήσετε πάρα πολύ να χτίσουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε για τη διαχείριση των ασθενών μας. Η δικιά μου παρουσίαση θα εστιάσει κυρίως στα συμπεριφορικά συμπτώματα και αυτό λόγω της εξειδίκευσης που διατηρούμε στο Αιγίνητο νοσοκομείο με μια ομάδα που έχουμε. Και όπως αναφέρθηκε και προηγουμένως, αυτό το οποίο νομίζω έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον να ξέρουμε, ότι η άνοια πλέον δεν αφορά μόνο τις χώρες με υψηλά εισοδήματα. Δηλαδή, μέχρι τώρα ξέραμε ότι η Ευρώπη, οι Ηνωμένες Πολιτείες, η Αυστραλία ήταν από τις χώρες οι οποίες πλήττονται περισσότερο. Αλλά όπως είναι πλέον φανερό, ότι η άνοια αρχίζει και πλήττει και τις χώρες οι οποίες έχουν χαμηλό και μέτριο εισόδημα. Δηλαδή, χώρες όπως θα είναι η Τουρκία, μεγάλες χώρες, δηλαδή οι μεγάλες χώρες της Ασίας, θα έχουν πολύ σοβαρά προβλήματα στο μέλλον, όπως φαίνεται και στο γράφημα. Καταλαβαίνετε λοιπόν την αναγκαιότητα αυτή τη στιγμή μέσα από τους G8 που αναφέρθηκε και προηγουμένως, να αποτελέσει πρώτη προτεραιότητα αυτή τη στιγμή η άνοια. Και επίσης να ξέρετε ότι η Αυστραλία αυτή τη στιγμή κάνει μια μεγάλη προσπάθεια στους G20 να τεθεί σαν πρώτο θέμα και αυτό. Οι ενδιενάμοι τροποποιήσιμοι παράγοντες στην άνοια βλέπετε ότι είναι περίπου 6 τον αριθμό. Αυτό που έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον είναι τα νευροψυχιατρικά συμπτώματα. Και στέκομαι σε αυτά, διότι τα νευροψυχιατρικά συμπτώματα, όπως ξέρετε, είναι τα συμπτώματα τα οποία
κυριολεκτικά για ένα πρόβλημα υγείας το οποίο είναι νευρολογικό, είναι μια νευρολογική νόσος η άνοια, αλλά έχει τα περισσότερα ψυχιατρικά συμπτώματα που μπορεί κανείς να φανταστεί. Και είναι αυτά τα οποία ταλαιπωρούν τους ασθενείς, όπως θα δείτε παρακάτω, τους φροντιστές, τους περιθάλπτοντες και φαίνουν σε μεγάλη δυσκολία στη διαχείριση των περιστατικών αυτών και από τους γιατρούς. Εδώ βλέπετε τα νευροψυχιατρικά συμπτώματα στην πορεία της νόσου. Ξέρουμε περίπου ότι 98 με 99% των ασθενών θα εμφανίσουν ψυχιατρική συμπτωματολογία. Και βλέπετε από την έναρξη της νόσου, εδώ βλέπετε για την νόσο Alzheimer κυρίως, ότι τα ποσοστά μέσα σε μία πενταετία, ο επιπολασμός των νευροψυχιατρικών συμπτωμάτων αυξάνεται από ένα 17% φτάνει μέσα σε μία πενταετία το 60% και σε άλλα συμπτώματα φτάνει το 80% και το 90%. Κανένας ασθενής, συνεπώς, μέσα στην πορεία της νόσου δεν θα έχει μόνο γνωσιακού τύπου συμπτώματα. Και είναι λογικό γιατί ο εγκέφαλος πλήττεται, το όργανο το οποίο καθορίζει τη συμπεριφορά μας. Είναι αδύνατο να μην έχει τέτοια συμπτώματα. Αυτά είναι τα 12 νευροψυχιατρικά συμπτώματα και στην νόσο του Alzheimer τα πιο συχνά και βλέπετε ότι είναι οι παραλυτικές ιδέες στην πρώτη στήλη και η κατάθλιψη και η δυσφορία και η απάθεια. Γιατί είναι σημαντικά τα νευροψυχιατρικά συμπτώματα? Είναι σημαντικά διότι όπως βλέπετε τα 4 μεγαλύτερα συμπτώματα τα οποία απαντούμε επιταχύνουν την πορεία της άνοιας και οδηγούν τους ασθενείς να έχουν μια πολύ κακή πρόγνωση. Δηλαδή, από τη στιγμή που ένας ασθενής εμφανίσει ψύχωση, η κατάθλιψη, η πρόγνωση τροποποιείται αυτόματα. Η νόσος θα πάει πιο γρήγορα. Η πρόγνωση θα είναι πολύ πιο άσχημη. Άρα, η πρόληψη, η οποία έγκυται στην αναγνώριση των ψυχιατρικών συμπτωμάτων και την κατάλληλη διαχείρισή τους, είναι ένα πολύ σοβαρό θέμα. Δεδομένου ότι τα ψυχιατρικά συμπτώματα, επειδή μιλάμε για την άνοια, την ήδη διαγνωσμένη, να σας αναφέρω μονάχα ότι είναι και παρόντα και στο MCI και στην ήπια νοητική διαταραχή και υπάρχει και μια πρόταση να θεσπιστεί ο όρος mild behavior impairment, δηλαδή ήπια συμπεριφορικά συμπτώματα, τα οποία ξεκινάνε και αυτά πολύ νωρίτερα μαζί με την νόσο. Η αιτιολογία τους μπορεί να είναι, βλέπετε, να ποικίλει. Και είναι πολύ σημαντικό για το πώς θα τα διαγνώσουμε. Είναι πολύ σημαντικό να γνωρίζουμε αν μια συμπεριφορική απάντηση του ασθενού μας οφείλεται σε περιβαλλοντικούς στρεσογόνους παράγοντες, εάν οφείλεται στον περιθάλπτα ή στο φροντιστή που μπορεί να λειτουργεί σε στρεσογόνους παράγοντες, αν οφείλεται σε βιολογικούς, δηλαδή σε νοσήματα που έχουν αυτοί οι ασθενείς, μια πνευμονία μπορεί να οδηγήσει σε ένα τελείριο, άρα να έχει μια συμπτωματολογία τέτοια, η ίδια η νόσος να κάνει τα συμπτώματα. Συνεπώς, η πολυπλοκότητα στην αναγνώριση και την αιτιολογία των συμπτωμάτων αυτών είναι πολύ σημαντικό και πρώτο βήμα στο να μπορέσουμε να πλησιάσουμε αυτά τα συμπτώματα. Ένα μεγάλο πρόβλημα το οποίο είχαμε μέσα στις κλινικές οδηγίες είναι πώς θα τα διαγνώσουμε. Αν έχουμε διαγνωστικά κριτήρια. Αυτή τη στιγμή για τα περισσότερα αυτά συμπτώματα δεν έχουμε διαγνωστικά κριτήρια. Εκτός από την κατάθλιψη και την απάθεια δεν υπάρχουν διαγνωστικά κριτήρια. Και γι' αυτό και η ταξινόμηση, αν το θέλετε αυτή τη στιγμή, είναι οι προβληματισμοί που σας έχω κυρίως. Είναι αν θα κάνουμε μια φαινομενολογική προσέγγιση. Θα πούμε δηλαδή ότι αυτό είναι μια καταθλιπτική συμπτωματολογία με βάση την εμπειρία που έχουμε αποκτήσει, ή θα είναι κατηγορική προσέγγιση χρησιμοποιώντας το DSM-4 και το DSM-5, ή θα είναι θεραπευτική προσέγγιση, απαντάει στο ότι είναι καταθλιπτικό, άρα εφόσον απαντάει έχει κατάθλιψη, ή θα είναι μια συνδρομική προσέγγιση. Θα μπορέσουμε δηλαδή να εντάξουμε τα ψυχιατρικά συμπτώματα σε μια συνδρομή. Είναι καταθλιπτική συνδρομή αυτό? Ή είναι απάθεια? Άρα τα ερωτήματα παραμένουν ανοιχτά αν το θέλετε, στο διαγνωστικό κομμάτι. Όπως σας είπα για τα διαγνωστικά κριτήρια υπάρχει ένα ερωτηματικό. Δεν ξέρουμε επίσης αυτή τη στιγμή αρκετά πράγματα για τον επιπολασμό και για τους κλινικούς υπότυπους. Δεν γνωρίζουμε όπως στην ψυχιατρική, παραδείγματος χάρη, ότι έχουμε τη μείζωνα κατάθλιψη και έχουμε και την ελάσσονα κατάθλιψη. Δεν το γνωρίζουμε αυτό στην άνοια. Επίσης, για την καταλληλότητα των ψυχομετρικών εργαλείων, όπως αναφέρθηκε προηγουμένως, ξέρουμε να χρησιμοποιήσουμε κάποια εργαλεία, όπως αναφέρθηκε και η κυρία Τσολάκη προηγουμένως, χρησιμοποιούμε την GDS, ίσως και την Cornell και το NPI. Έχουμε εργαλεία να τα προσεγγίσουμε. Μπορούν αυτά τα εργαλεία να μας δώσουν τις υποκατηγορίες, αν το θέλετε. Γνωρίζουμε την νευροβιολογία τους. Όπως θα δείτε και στις κλινικές οδηγίες, τα βήματα είναι πολύ μικρά ακόμα που έχουν γίνει στην κατανόηση της νευροβιολογίας αυτών των συμπτωμάτων και φυσικά το μεγάλο και σοβαρότερο θέμα πώς αντιμετωπίζουμε αυτά τα συμπτώματα στην καθημερινότητα. Ενώ τα έχουμε και έχουμε προσεγγίσει στο να τα αναγνωρίζουμε και να τα μετράμε, ποια είναι η θεραπεία τους?
Αυτό βλέπετε για τη μέτρηση, έχει μπει το NPI μέσα. Είναι κάτι το οποίο το έχουμε δουλέψει στην Ελλάδα, έχει σταθμιστεί στην Ελλάδα και νομίζω ένα πολύ καλό εργαλείο. Αυτό το οποίο μένει είναι να εκπαιδευτούν πλέον όλο και περισσότεροι ειδικοί, να γίνουν όλο και περισσότερες συνεργασίες, ούτως ώστε να γίνει ένα εργαλείο το οποίο θα βοηθήσει τον κλινικό, ειδικό ή μη ειδικό, να μπορεί να προσεγγίσει και να κατανοήσει ότι αυτό είναι ένα σύμπτωμα απαθητικό ή καταθλιπτικό. Διότι διαφορετική αντιμετώπιση θα έχει κανείς όταν έχει απάθεια και διαφορετική θα έχει όταν έχει κατάθλιψη. Και πράγμα το οποίο συναντούμε στην καθημερινή πράξη είναι να γίνεται ένα malpractice. Ασθενείς δηλαδή να παίρνουν φάρμακα για την κατάθλιψη ενώ έχουν απάθεια, και το αντίθετο να παίρνουν φάρμακα για την απάθεια που δεν υπάρχουν, να αντιμετωπίζεται κυρίως με κινητοποιητικά αντιψυχωτικά φάρμακα. Εδώ είναι από μια δουλειά που έδειξε ακριβώς ότι η Hamilton είναι μια κλίμακα που δεν πρέπει να χρησιμοποιούμε και δεν την έχουμε εντάξει μέσα στο τέτοιο. Δεν μπορούμε να χρησιμοποιούμε τη Hamilton για να μετρήσουμε την κατάθλιψη. Έτσι. Μπορούμε να χρησιμοποιούμε το NPI, το λίμα που έχει μέσα και μας δίνει μια πολύ καλή πληροφορία, και φυσικά από εκεί και πέρα, κανείς θέλει να κατανοήσει καλύτερα τη συμπτωματολογία, θα χρησιμοποιήσει την Cornell ή την GDS μετά το NPI. Κυρίως όμως την Cornell. Να προχωρήσω στην ευρωαπεικόνηση. Αυτό είναι μια δημοσίευση που μας έκανε, όπως αναφέρθηκε και προηγουμένως, ότι έχουμε κάνει αρκετή δουλειά στη χώρα αυτή, στο τι έχουμε προσφέρει, αν το θέλετε, σαν ειδικοί μιλώντας, έχουμε προσφέρει αρκετά πράγματα. Αυτό είναι ένα paper το οποίο βραβεύτηκε σαν το καλύτερο paper του μήνα, που για πρώτη φορά συμπυκνώνει, αν το θέλετε, τη γνώση γύρω από την νευροβιολογία, την απεικονιστική, αν το θέλετε, την απεικόνηση της απάθειας, και πού η απάθεια έχει τη βλάβη. Άρα, ξέρουμε αυτή τη στιγμή ότι η απάθεια έχει μια πολύ συγκεκριμένη βλάβη σε συγκεκριμένη περιοχή. Ωραία, μπορούμε να το απεικονίσουμε. Χρήσιμο εργαλείο, η απεικόνιση, όπως αναφέρθηκε, και έχει μπει στις κλινικές οδηγίες να κάνουμε τη μαγνητική. Και θα έλεγα κάτι το οποίο θα είναι απαραίτητο σε όλους τους ασθενείς μας, να γίνεται μια μαγνητική όταν είναι πάνω από 65 χρόνων. Δεν πρέπει το κόστος να μας κάνει να γυρίσουμε πίσω. Τουλάχιστον μία. Και έρχομαι στο κομμάτι το πιο ενδιαφέρον. Για τη θεραπεία. Ένα παράδειγμα θα σας πω για την κατάθλιψη για να καταλάβετε τη δυσκολία. Μέχρι τώρα ξέραμε ότι η θεραπεία της κατάθλιψης μπορεί να γίνει με αντικαταθλιπτικά. Υπήρχε μια πολύ ενδιαφέρουσα μελέτη για τη σερτραλίνη, που έδειχνε ότι η αποτελεσματικότητά της ήταν καλύτερη από την εικονική θεραπεία. Ήρθε στο παρόν να σας πω ότι εκλείπουν μελέτες οι οποίες είναι randomized control trials. Δηλαδή δεν έχουμε μελέτες με τυχιοποιημένο δείγμα και με εικονική θεραπεία. Αυτό είναι ένα σοβαρό πρόβλημα στην αξιολόγηση που αντιμετωπίσαμε στο τι θα εντάξουμε μέσα στις κλινικές οδηγίες. Δυστυχώς. Η σερτραλίνη λοιπόν είχε μια πολύ καλή απάντηση. Αλλά στις 12 εβδομάδες η σερτραλίνη έχανε την αποτελεσματικότητά της όταν τη συγκρίνεις με την εικονική θεραπεία. Δηλαδή, όταν δίνουμε σε έναν ασθενή ο οποίος υπάρχει από αντικαταθλιπτικό όπως η σερτραλίνη, έχει μια καλή αποτελεσματικότητα στις 2 εβδομάδες και στις 12 τη χάνει. Σε τι μιλιμέτρα τελικά? Μιλάμε για κατάθλιψη από 28 και κάτω. Άρα, αυτό το οποίο είναι σημαντικό να ξέρουμε, ότι τι θα δώσουμε σε αυτή την ομάδα των ασθενών που πάσχουν από κατάθλιψη. Τους προβληματισμούς μας τους απεικονίσαμε στα πινακάκια τα οποία υπάρχουν στις κλινικές οδηγίες και τα οποία θα είναι στη διάθεσή σας για να τα δείτε, να τα συμπληρώσετε, να μας προτείνετε, να τα βελτιώσουμε, ούτως ώστε να είναι σε όλους τους κλινικούς διαθέσιμα. Ένα άλλο κομμάτι το οποίο θα ήθελα να σας πω έχει να κάνει με τα ψυχοτρόπα. Δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή αντιψυχωτικό φάρμακο ή αντιψυχωσικό το οποίο να είναι αποτελεσματικό. Καμία μελέτη αυτή τη στιγμή, αυτή είναι του 2011, μία review, μας την έδωσε ο Κώστας Ολικέτος, δεν δείχνει ότι τα ψυχοτρόπα φάρμακα, τα αντιψυχωσικά είναι φάρμακα τα οποία βοηθούν, έχουν αποτελεσματικότητα. Και το ξέρουμε και από την Gate, μια μεγάλη μελέτη που έγινε για τα αντιψυχωτικά, έτσι, πολύ μεγάλη μελέτη, και έδειξε δυστυχώς ότι είναι φάρμακα τα οποία αυτή τη στιγμή έχουν μπει στο στόχο στο να μην τα χρησιμοποιούμε, αλλά δεν μπορούμε να κάνουμε διαφορετικά σε μερικές περιπτώσεις. Και εδώ βλέπετε, αυτή είναι μια πρώτη μελέτη για τα αντιψυχωσικά, είναι μια Αμερικανίδας ελληνικής καταγωγής, όπου δείχνει ακριβώς ότι τόσο τα αντιψυχωτικά, τα συμβατά και τόσο τα τυπικά και τα άτυπα, να το θέλετε, μέσα σε 12 μήνες έχουν υψηλότερη θνησιμότητα. Δηλαδή είναι φάρμακα τα οποία όταν τα χορηγούμε ενδεχομένως σπρώχνουμε τον ασθενή πιο γρήγορα. Και αυτή είναι μια δεύτερη μελέτη, που έχει όλα τα αντιψυχωσικά, για να δείτε ακριβώς ότι η αλοπεριδόλη, ένα φάρμακο το οποίο είναι ιδιαίτερα επικίνδυνο.
Δυστυχώς η χορήγησή του παραμένει, όπως θα δείτε και σε μια άλλη διαφάνεια, πολύ υψηλή. Αλλά κανένα από τα φάρμακα, μην παγιδευτείτε στη διαφάνεια η οποία δείχνει ότι η αλοπεριδόλη και τα άλλα είναι καλύτερα, διότι όλα αυτά τα φάρμακα είναι πολύ κάτω από εκεί που είναι το φυσιολογικό. Δηλαδή όλα τα φάρμακα κάνουν κακό. Μην πείτε το άλλο είναι καλύτερο αν το χρησιμοποιούμε, όπως την κοετιαπίνη, προς Θεού. Έτσι. Απλώς πολύ χειρότερη είναι η αλοπεριδόλη και λιγότερο χειρότερη η κοετιαπίνη, αλλά όλα είναι χειρότερα. Αυτό έχει πολύ ενδιαφέρον, είναι η συνταγογράφηση των αντιψυχωσικών το 2011 στην Ελλάδα και αν θα δείτε, τα αντιψυχωσικά συνταγογραφούνται σε ποια ηλικία, πάνω από 65 ετών. Η στήλη, η μεγαλύτερη χορήγηση αντιψυχωσικών στην Ελλάδα γίνεται σε ηλικιωμένους ασθενείς. Είναι παράδοξο, αλλά αυτή είναι η πραγματικότητα. Δεν χορηγούνται σε νέους. Οπότε καταλαβαίνετε, χορηγούμε σε ασθενείς μας αντιψυχωσικά και τους πρόχνουμε πιο γρήγορα στο θάνατο. Στην όλη συλλογή και προσπάθεια να ξέρετε ότι υπάρχουν guidelines πολύ λίγα αυτή τη στιγμή που προσπαθούν να συμπυκνώσουν. Αυτό είναι της Παγκόσμιας Federation της Βιολογικής Ψυχιατρικής, έχει κάνει μια προσπάθεια για να διατυπώσει κάποιες προτάσεις για τη χρήση των ψυχοτρόπων φαρμάκων που λάβουμε υπόψη μας. Τα guidelines του NICE λάβαμε υπόψη μας. Το EFNS φυσικά, όπως αναφέρθηκε, λάβουμε υπόψη μας, ούτως ώστε να δώσουμε μία εικόνα, κάποια πρώτη σκέψη. Και έτσι λοιπόν, σε αυτή την προσπάθεια που κάναμε, είπαμε, έχουμε την κατηγορία του φαρμάκου, την τεκμηρίωση ως προς την αποτελεσματικότητά του, την επιλογή που θα κάνουμε, την προτινόμενη δοσολογία και ιδιαίτερες συστάσεις. Εδώ να δείτε παραδείγματος χάρη το βαλπροϊκό, το οποίο χρησιμοποιείται για τις διαταραχές συμπεριφοράς και το οποίο, από ό,τι καταλαβαίνετε, δεν έχει καμία απολύτως αποτελεσματικότητα. Συνεπώς, να χορηγούμε τον τεπακίν, ξέρουμε ότι δεν κάνει απολύτως τίποτα. Εδώ είναι ένα παράδειγμα για τα αντιψυχωσικά. Βλέπετε οι προτάσεις που λέμε είναι αμφιλεγόμενα τα αποτελέσματα για αντιψυχωσικά. Συνεπώς, θα πρέπει να στηριχθεί η επιλογή του στο φαρμακολογικό προφίλ, τη γενική σωματική κατάσταση, την ήδη λαμβάνουσα φαρμακευτική αγωγή, τις επανεκτιμήσεις για την επαγρύπνηση που έχουμε διεθνώς. Άρα, είναι μια επιλογή που πρέπει να στηριχθεί, να γίνει με μεγάλη περισυλλογή και περίσκεψη. Και τα τυπικά και τα άτυπα έχουν ενοχοποιηθεί για αυξημένη θνησιμότητα. Από κάτω έχετε τις δοσολογίες. Να σας υπενθυμίσω μονάχα ότι μόνο η ρισπεριδόνη είναι το φάρμακο το οποίο έχει πάρει ένδειξη που στη Γερμανία. Καμία άλλη χώρα. Και εμείς είχαμε η ρισπεριδόνη στην Ελλάδα έχει για την άνοια. Ακολουθήσαμε το παράδειγμα των Γερμανών. Είχατε επίσης στο Σαντιέγκο και εργάσατε ότι είναι ποινικό αδίκημα. Στην Καλιφόρνια θεωρείται αυτή τη στιγμή η χρήση των αντιψυχωσικών ποινικό αδίκημα. Προτάσεις, όπως σας έλεγα, χαμηλές δόσεις ξεκινάμε, γιατί πραγματικά δεν μπορεί να κάνεις σε μερικούς ασθενείς να μην χορηγήσει το αντιψυχωσικό εφόσον υπάρχει μόνο ψύχωση. Αυτά που σας γράφω είναι μόνο για την ψύχωση, όχι για τη διέγερση. Για τη διέγερση θεωρείται αυτή τη στιγμή ότι υπάρχει ένας διαφορετικός παθοφυσιολογικός μηχανισμός. Υπάρχουν 3 φαρμακευτικές εταιρείες που δουλεύουν. Τα αποτελέσματα θα τα έχουμε μάλλον στο Παγκόσμιο Συνέδριο Βιολογικής Ψυχιατρικής που θα γίνει του χρόνου και στο συνέδριο το οποίο θα γίνει στο Springfield. Σε 2 χρόνια θα έχουμε τα πρώτα αποτελέσματα, γιατί είναι άλλος ο μηχανισμός. Φυσικά πρέπει να γίνεται προσπάθεια διακοπής ή μείωσης φαρμακευτικής αγωγής, παρόλο ότι ξέρουμε ότι όταν κόψουμε το αντιψυχωσικό έχουμε ένα rebound effect πάλι της συμπτωματολογίας. Η τραζοδόνη ανεπαρκής τεκμηρίωση, όπως βλέπετε. Οι αναστολήσεις χολινεστερασών δεν έχουν κανένα απολύτως αποτέλεσμα και ανεπαρκής τεκμηρίωση. Οι βενζοδιαζepines δεν εδείκνυνται αλλά χορηγούνται και τα αντιεπιληπτικά δεν έχουν τεκμηριωμένη αποτελεσματικότητα. Οπότε προτείνεται σαν λύση απογοήτευσης, αν το θέλετε, ή αδυναμίας χορήγησης άλλης φαρμακευτικής αγωγής. Άρα, εδώ καταλαβαίνετε τα πράγματα είναι δύσκολα. Και θα έρθω και σε ένα άλλο κομμάτι για τις μη φαρμακευτικές παρεμβάσεις που αποτελούν αυτή τη στιγμή την εναλλακτική. Δεν έχουμε συγκεκριμένες μη φαρμακευτικές παρεμβάσεις που μπορούμε να προτείνουμε ότι αυτές κάνουν καλό εκεί. Πρώτον, διότι λείπουν πάρα πολλές μελέτες. Δεν υπάρχουν πάλι randomized control trials. Δεν έχουμε μελέτες, δηλαδή με τη ηχεοποίηση, δείχνουν και εικονική θεραπεία. Δεν έχουμε. Λίγες είναι. Δείχνουν ότι βοηθάνε. Είναι επιλογή. Αυτή τη στιγμή όλη η έρευνα στρέφεται στις μη φαρμακευτικές παρεμβάσεις.
να είμαστε λίγο προσεκτικοί, να ακολουθούμε εξειδικευμένες, στοχοκατευθυνόμενες ψυχοκοινωνικές παρεμβάσεις, οι οποίες όμως να ξέρετε ότι έχουν βραχυπρόθεσμα αποτελέσματα και ανεπαρκή τεκμηρίωση πάλι. Συμπέρασμα. Να σας πω ότι προτείνουμε να ξεκινάμε πρώτα με τις μη φαρμακευτικές παρεμβάσεις στο σπίτι του ασθενούς. Αυτή είναι η τάση να γίνεται αυτή τη στιγμή. Η παρέμβαση να γίνεται στο σπίτι, στο χώρο του. Όταν δεν είναι αυτό εφικτό, να γίνεται σε εξειδικευμένους χώρους, που υπάρχουν, δόξα τω Θεώ, στη χώρα μας αρκετοί. Τρίτον, να επιλέγεται η φαρμακευτική αγωγή, ναι μεν αλλά, με όλα τα κριτήρια τα οποία ανέφερα προηγουμένως. Και το τέταρτο σημείο, γίνεται και μια προσπάθεια και από τη δικιά μας πλευρά, δηλαδή από τους ψυχιάτρους, αυτή την, αν το θέλετε, πολυσυλλεκτική δεξαμενή ανθρώπων που ασχολούμαστε με την άνοια, στη δικτύωσή μας. Έτσι, μια πρώτη προσπάθεια που κάνουμε αυτή τη στιγμή στη δικτύωση είναι μια συνεργασία ανάμεσα στις 3 πανεπιστημιακές ψυχιατρικές κλινικές, δηλαδή ανάμεσα στην δικιά μας, την Αλεξανδρούπολη και τη Θεσσαλονίκη, στο να έχουμε ένα κοινό data set πάντα και μια κοινή αντιμετώπιση των ασθενών που έχουν νευροψυχιατρικά συμπτώματα. Αυτό πιστεύω ότι θα μας δώσει τη δυνατότητα να συνεργαστούμε και με τις άλλες κλινικές, δηλαδή και με τους συναδέλφους της νευρολογίας, ούτως ώστε να υπάρχει, αν το θέλετε, μια κοινή βάση δεδομένων για να μπορούμε να έχουμε πληροφορίες για το τι γίνεται σήμερα, τι χρησιμοποιείται, πώς χρησιμοποιείται. Και κάτι τελευταίο, και επιτρέψτε μου να το πω, για τις απομακρυσμένες περιοχές. Η κυρία Τσολάκη είπε προηγουμένως ότι η προσέγγιση των ασθενών πρέπει να γίνεται στο σπίτι, η εκπαίδευση των συγγενών. Συμφωνώ απολύτως. Νομίζω πρέπει να χρησιμοποιήσουμε την τεχνολογία. Οι απομακρυσμένες περιοχές δεν έχουν τη δυνατότητα να έχουν ειδικούς, να το ξεχάσουμε αυτό. Δηλαδή τα νησιά δεν έχουν ειδικούς και ούτε πρόκειται να έχουν. Μπορούν όμως να έχουν μία επικοινωνία με τους ειδικούς στα κέντρα. Άρα ή να έχουν εκπαιδευμένους γιατρούς που μπορεί να είναι ευαισθητοποιημένοι στο να επικοινωνήσουν με τους ειδικούς. Σε αυτό το πλαίσιο, εμείς έχουμε ένα πρόγραμμα το οποίο επίσης θα το τρέξουμε τώρα και με την Αλεξανδρούπολη, που επικοινωνούμε με τα νησιά και έχουμε μια βάση δεδομένων όπου μπορούμε να εκτιμούμε τους ασθενείς στο σπίτι, στο νησί. Άρα οι προσπάθειες γίνονται. Αυτό το οποίο νομίζω ότι είναι απαραίτητο και δεν γίνεται μόνο από ψυχιάτρους, γίνεται και από κοινωνικούς λειτουργούς που δουλεύουμε, δηλαδή και από μη γιατρούς, είναι η δικτύωσή μας. Και θεωρώ ότι και η σημερινή παρουσίαση με τις κλινικές οδηγίες έχει σαν στόχο να μπορούμε να δικτυωθούμε μεταξύ μας και να αποκτήσουμε μια κοινή γλώσσα και μια κοινή επικοινωνία. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Πολίτη. Δυστυχώς δεν έχουμε χρόνο να κάνουμε τα πρώτα μας ζεστά σχόλια. Θα περάσουμε στην τελευταία παρουσίαση της πρώτης ενότητας για τις κλινικές οδηγίες για τις αρχές φροντίδας υγείας και κοινωνικής μέριμνας ασθενών με άνοια και περιθαλπώντων από την κυρία Σακά. Μέχρι να βρεθούν τα slides, δηλαδή καταλήγουμε, Αντώνη, ότι τελικά έχουμε τη δυνατότητα να διαγνώσουμε, ίσως χρησιμοποιώντας το NPI, δεν έχουμε τη δυνατότητα να θεραπεύσουμε αυτή τη στιγμή. Αυτό λένε και οι κλινικές οδηγίες. Ας χρησιμοποιήσουμε μη φαρμακευτικές παρεμβάσεις. Οι μη φαρμακευτικές παρεμβάσεις, κάνουμε μια διδακτορική διατριβή στη Θεσσαλονίκη, όπου δεν ξέρω αν η Τατιάνα είναι εδώ. Εδώ είσαι, παιδί μου, ναι. Λοιπόν, η οποία έχει επιλέξει με μία pilot μελέτη τις πιο συχνές μη φαρμακευτικές παρεμβάσεις, τις 3 πιο συχνές μη φαρμακευτικές παρεμβάσεις και δίνονται με τυχιοποιημένο τρόπο τώρα σε διάφορους ασθενείς που παρουσιάζουν τη συγκεκριμένη από το NPI διαταραχή για να δούμε τελικά ποια είναι η πιο αποτελεσματική. Επομένως, θα έχουμε και εμείς νέα σε 2 χρόνια για αυτό το θέμα. Κυρία Σακά. Γεια σας και από μένα. Αρχίζοντας, θα ήθελα να ευχαριστήσω τη Διεύθυνση Ψυχικής Υγείας, την κυρία Κουλούρη, ειδικότερα τον κύριο Λαζαρίδη και την Υφυπουργό, γιατί όλα αυτά τα χρόνια, όπως είπε πριν και η κυρία Τσολάκη, ενώ είναι ένα πολύ ευρύτερο θέμα η άνοια, στην Ελλάδα ό,τι υλοποιείται σε σχέση με δομές φροντίδας, με υπηρεσίες σχετικά με την άνοια, υλοποιείται μέσω του προγράμματος Ψυχαργός από τη Διεύθυνση Ψυχικής Υγείας. Χαρήκαμε πάρα πολύ μαζί με τον κύριο Βιδάλη, τον νομικό, που συμμετέχει στην ομάδα εργασίας για το Εθνικό Σχέδιο Δράσης, που μας ανακοινώθηκε και επίσημα ότι το Εθνικό Παρατηρητήριο για την Άνοια θα είναι νόμος σε λίγο καιρό, θα μπει στο νομοσχέδιο, αυτό το μεγάλο νομοσχέδιο του Υπουργείου Υγείας που θα ψηφιστεί, ώστε η προσπάθεια αυτή
ακόμη και αν αλλάξουν οι υπουργοί ή οι κυβερνήσεις, να συνεχιστεί να υπάρχει πάντοτε μία ομάδα εργασίας που να εκπονήσει, να υλοποιήσει και να παρακολουθεί την υλοποίηση ενός εθνικού σχεδίου δράσης για την νόσο Αλτσχάιμερ. Σχετικά με τις μη φαρμακευτικές οδηγίες, θα ήθελα να υπερθεματίσω και να πω ότι στην Αθήνα έχουμε πρόσφατα ένα πάρα πολύ ωραίο οδηγό με μη φαρμακευτικές οδηγίες για την άνοια και με μη φαρμακευτικές οδηγίες για τις διαταραχές συμπεριφοράς. Όπως είπε και ο κύριος Πολίτης, είναι η πρώτη η θεραπεία εκλογής πριν από τα φάρμακα, τον οποίον τον διαθέτουμε δωρεάν σε οποιονδήποτε μας τον ζητήσει. Αυτό είναι evidence-based, δηλαδή έχει γίνει μελέτη επάνω σε αυτό? Όχι, έχει όλη τη σχετική βιβλιογραφία που υπάρχει σε σχέση, είναι για τους περιθάλποντες, όχι για επαγγελματίες υγείας. Είναι οδηγίες για μη φαρμακευτικές θεραπείες για τις οικογένειες. Αυτό που μας είπε ο κύριος Πολίτης είναι ότι δεν υπάρχουν evidence-based. Ως προς την αποτελεσματικότητα, υπάρχουν όμως αρκετές, όλες τις θεραπείες που εφαρμόζουμε στα κέντρα ημέρας τις έχουμε περιλάβει και που εφαρμόζονται γενικότερα σε έναν οδηγό για τους φροντιστές. Δεν είναι για επαγγελματίες οδηγίες. Λοιπόν, πολύ σύντομα θα αναφερθώ συγκεκριμένα στις κλινικές οδηγίες που αφορούν την φροντίδα υγείας και τη φροντίδα κοινωνικής μέριμνας για τους ασθενείς με άνοια και περιθάλποντες. Οι προτάσεις που περιέχονται στα guidelines, όπως είπαμε και πριν, είναι από τα NICE του 2006 αλλά κυρίως του 2012 και από τα guidelines του EFNS. Και επίσης εδώ θα ήθελα να τονίσω ότι για πρώτη φορά, και εδώ πιστεύω ότι η συμβολή και της κυρίας Τσολάκη και η δικιά μου στην ομάδα εργασίας ήταν καθοριστική, περιλαμβάνονται οδηγίες για περιθάλποντες, το κοινωνικό κομμάτι της άνοιας και για τις υπηρεσίες φροντίδας που υπάρχουν σε guidelines για την άνοια. Επίσης, οι οδηγίες αυτές, όπως θα δείτε, περιέχουν και μερικές προτάσεις που ίσως θα φανούν λιγάκι εξωπραγματικές αυτή τη στιγμή, γιατί δεν υπάρχει υποδομή ώστε να πραγματοποιηθούν. Η λύση βρίσκεται στις προτάσεις για το Εθνικό Σχέδιο Δράσης που θα ακούσετε μετά. Θέλω να σας πω ότι σε συνεργασία με τις εταιρείες Alzheimer όλης της Ελλάδας, υπάρχουν αρκετοί εκπρόσωποι εδώ πέρα και τους ευχαριστώ. Μέχρι στιγμής έχουμε μαζέψει 340 ερωτηματολόγια που συμπλήρωσαν περιθάλποντες ανοικών ασθενών φροντιστές από όλη την Ελλάδα, και εκεί πάνω θα βασιστεί και η καταγραφή των ελλείψεων, αλλά κυρίως και οι προτάσεις που θα κάνουμε. Βασικές προτεραιότητες προσυλλοποίησης στις κλινικές οδηγίες είναι ότι οι περιθάλποντες πρέπει να έχουν ψυχολογική υποστήριξη, γιατί βιώνουν ψυχολογική καταπώνηση. Οι επαγγελματίες υγείας πρέπει να συνεργάζονται στενά με τους περιθάλποντες, ώστε για κάθε ανοικό ασθενή να γίνεται ένα πλάνο φροντίδας, να υπάρχει ένας φάκελος ο οποίος να ενημερώνεται τακτικά. Για τις διαταραχές συμπεριφοράς, την εκτίμηση και τη θεραπεία είναι απαραίτητη η συνεργασία της οικογένειας, των περιθαλπόντων. Πρέπει να υπάρξουν ειδικά πρωτόκολλα φροντίδας των ανοικών ασθενών στα τμήματα επιγόντων περιστατικών όπου κακοποιούνται οι ανοικοί ασθενείς. Για να τους φροντίσουμε τους ασθενείς πρέπει να λάβουμε υπόψη τη διαφορετικότητά τους. Από ποια εθνική μειονότητα προέρχονται, ποια γλώσσα μιλάνε, τις σεξουαλικές τους προτιμήσεις, την ηλικία, αν είναι νέοι ασθενείς. Επίσης, ένα μεγάλο κενό στην Ελλάδα, θα μιλήσει αργότερα γι' αυτό ο κύριος Βιδάλης, είναι η συγκατάθεση ασθενών ή περιθαλπόντων και οι προηλημμένες αποφάσεις, τα living wills και οι διάφορες άλλες μελλοντικές επιλογές. Το προσωπικό, το παραϊατρικό και ιατρικό προσωπικό φροντίδας υγείας και κοινωνικής μέριμνας πρέπει να εκπαιδεύεται και να γίνεται επανακπαίδευση κατά τη διάρκεια όσο περνάνε τα χρόνια, και επίσης υπάρχουν οδηγίες για το σχεδιασμό του περιβάλλοντος για άτομα με άνοια. Πρέπει να υπάρχει συνεργασία όλων των φορέων που εμπλέκονται στη φροντίδα αυτών των ασθενών με άνοια, που είναι η πρωτοβάθμια φροντίδα, κατοίκον φροντίδα, κέντρα ημέρας, νέες τεχνολογίες. Υπάρχουν συγκεκριμένα guidelines, όπως και είπε η κυρία Τσολάκη, για τη σωστή χρήση των νέων τεχνολογιών, τόσο και για την καθημερινή διαβίωση, όσο και για τις μη φαρμακευτικές θεραπείες, υπηρεσίες αποκατάστασης, δομές στεγαστικής φροντίδας, που υπάρχει ένα τεράστιο έλλειμμα στην Ελλάδα, και επίσης πρωτόκολλα νοσηλείας των ανοικών ασθενών στις κλινικές των γενικών νοσοκομείων, γιατί έχουν κάποιες ιδιαιτερότητες προς την προσέγγιση.
Δεν πρέπει να γίνεται προληπτικός έλεγχος του γενικού πληθυσμού για άνοια. Αυτή είναι μια παγκόσμια παραδοχή. Στους μεσήλικες όμως και στους ηλικιωμένους πρέπει να ερευνώνται και να θεραπεύονται οι αγκιακοί παράγοντες κινδύνου που μπορούν να τροποποιηθούν. Ζάχαρο, χολυστερίνη, κάπνισμα, παχυσαρκία, καρδιολογικά νοσήματα. Πρέπει να παραπέμπονται για γενετική συμβουλευτική μόνο άτομα με άνοια που έχουν πιθανή γενετική αιτία. Δηλαδή αν είναι φορείς μεταλλάξεων, που είναι ελάχιστοι αυτοί οι φορείς, ας πούμε, σε όλο τον κόσμο και στη χώρα μας, επομένως, των συγκεκριμένων πρεσενιλινών και της πρόδρομης πρωτεΐνης του αμυλοειδούς, και επομένως και οι συγγενείς τους πρέπει να διερευνώνται για αυτές τις σπάνιες κληρονομικές μορφές άνοιας, όπως επίσης και οι μετοποκροταφικές άνοιες και σπανιότερες άνοιες όπως είναι το καταζήλ. Σε κάποιες συγκεκριμένες περιπτώσεις πρέπει να γίνεται γενετικός έλεγχος. Δεν πρέπει να συνταγογραφούνται ειδικές θεραπείες όπως είναι οι στατίνες, οι ορμόνες, τα μη στεροειδή αντιφλεγμονώδη και τα κορτικοστεροειδή σαν θεραπείες στην πρωτογενή πρόληψη της άνοιας. Επίσης, το προσωπικό της πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας πρέπει να παραπέμπει τα άτομα με ήπια νοητική διαταραχή, με αγκιακά εγκεφαλικά επεισόδια που έχουν περάσει και με νόσο Πάρκινσον, σε ειδικά ιατρία μνήμης, εφόσον βλέπει ότι έχει κάποια νοητική έκπτωση. Και εδώ είναι η απάντηση και σε αυτό που είπα, στις οδηγίες που είπε πριν ο κύριος Σούλης. Και γενικώς οι άνθρωποι που έχουν ευξημένο κίνδυνο νοητικής έκπτωσης, που είναι τα άτομα των ομάδων που ανέφερα πριν, θα πρέπει να παρακολουθούνται τακτικά για την εμφάνιση άνοιας. Οι μη φαρμακευτικές θεραπείες για την άνοια αναφέρθηκε πριν και εκτεταμένα και μας έδωσε και παραδείγματα η κυρία Τσολάκη. Εφαρμόζονται ατομικά ή ομαδικά στα κέντρα μνήμης στο εξωτερικό, όχι στην Ελλάδα. Εδώ εφαρμόζονται μέσα στα κέντρα ημερήσιας φροντίδας. Όλα τα κέντρα ημερήσιας φροντίδας λειτουργούν υπό την αιγίδα και την ευθύνη των εταιριών Alzheimer. Υπάρχουν 13 σε όλη την Ελλάδα, αλλά είναι κυρίως στις μεγάλες πόλεις. Και οι συστάσεις επίσης των κλινικών οδηγιών που έφτιαξε η ομάδα μας είναι ότι πρέπει να υπάρχει και πάλι συμβουλευτική και υποστήριξη για τους περιθάλποντες, οι οποίοι πρέπει να υποστηρίζονται σε τακτά χρονικά διαστήματα. Τα νομικά θέματα, διαθήκες, πληρεξούσιο, κηδαιμονία, προγραμματισμός φροντίδας είναι ιδιαίτερα σημαντικά. Δεν υπάρχει νομοθετικό πλαίσιο για τα θέματα αυτά στην Ελλάδα. Οι γιατροί που ασχολούνται με τους ανοικούς ασθενείς θα πρέπει να έχουν μια στοιχειώδη γνώση των νομικών θεμάτων. Και επίσης εδώ θα πρέπει να σταματήσω και να πω ότι περιέχεται αυτό στις κλινικές οδηγίες που φτιάξαμε, ότι η διάγνωση της άνοιας δεν είναι συνώνυμος με την νοητική ικανότητα. Ο ορισμός της ικανότητας πρέπει πάντοτε να περιλαμβάνει μια λειτουργική ανάλυση. Πρέπει να εκτιμάμε και τη λειτουργικότητα, και από ό,τι μάθαμε στο συνέδριο το πρόσφατο, με την κυρία Οικονόμου και με την επίβλεψη του Σωκράτη γίνεται και μια διδακτορική διατριβή για τον προσδιορισμό της ικανότητας δικαιοπραξίας από μια νευροψυχολόγο. Να μας βοηθήσει, θα τη ρωτήσουμε, κύριε Βιδάλη, να μας δώσει τα αποτελέσματα και τις γνώσεις ώστε να τις χρησιμοποιήσουμε στο Εθνικό Σχέδιο Δράσης. Εγώ θα ήθελα να τελειώσω. Σας ευχαριστώ πολύ.